Το Blitz, παιδιά, πάμε να σας δείξω, έχει φτάσει τα 29.960 χιλιόμετρα, δηλαδή 30.000 χιλιόμετρα είμαστε. Και αυτό που θέλω να κάνω στο σημερινό βίντεο είναι να το αλλάξω λάδια, να του ρυθμίσω βαλβιδούλες και να αλλάξω φίλτρο αέρα. Το φίλτρο αέρα βρίσκεται μέσα σε αυτό το φιλτροκούτι. Οι βαλβίδες ρυθμίζονται ανοίγοντας αυτό το καπάκι και τα λάδια ξέρετε. Λοιπόν, για να γίνουν αυτά θα πρέπει να τα κάνουμε με μία σειρά. Το βίντεο θα είναι λίγο κόψε, δεν θα το κάνω συνεχόμενο 40 ώρες. Θα λέω τι θα κάνω, θα το κόβω και θα το δείχνω παρακάτω, γιατί θέλω να το κάνω λίγο γρήγορο, γιατί είναι απλά πράγματα αυτά, απλά να ξέρετε, γιατί με έχετε ρωτήσει κάποιοι πώς γίνεται. Τι πρέπει να κάνουμε τώρα? Το μηχανάκι είναι ακόμα λίγο ζεστό, δηλαδή εγώ πριν από λίγο ήρθα, οπότε δεν μπορούμε να αλλάξουμε βαλβίδες, να ρυθμίσουμε βαλβίδες τώρα. Το μηχανάκι για να ρυθμίσουμε βαλβίδες πρέπει να είναι κρύο. Δεν πειράζει όμως να έχει λάδι μέσα, δηλαδή άμα ανοίξουμε αυτό το καπάκι, εδώ δεν θα χυθεί πολύ λάδι, θα χυθεί λίγο το λάδι που έχει κολλήσει πάνω στην επιφάνεια εδώ, αλλά μπορούμε να αλλάξουμε τώρα το λάδι και μετά να τα αφήσουμε να κρυώσει και μετά να ανοίξουμε το καπάκι για να ρυθμίσουμε βαλβίδες. Μη σου πω δηλαδή μπορούμε να ανοίξουμε το καπάκι αυτό και να αφήσουμε ανοιχτό να κρυώνει πιο γρήγορα. Επίσης, για να βγάλουμε το φίλτρο από εδώ, γιατί θέλω να βγάλω αυτό το φίλτρο, να ανοίξω το φιλτροκούτι, δηλαδή να βγάλω το φίλτρο, και δείτε λίγο εδώ τώρα, στην προηγούμενη αλλαγή λαδιών που είχα κάνει, μπορούμε να δούμε αν έβαλα παραπάνω λάδι ή όχι. Ανοίγοντας αυτό το παγουράκι, κανονικά τώρα θα στάξει υγρό. Αυτό το υγρό είναι οι αναθυμιάσεις του λαδιού μαζί με το περισσευούμενο λάδι. Άμα βάλεις παραπάνω, στο πετάει στο φιλτροκούτι. Το είχα παρατηρήσει. Και τώρα έχει ψιλοκολλήσει αυτό το πράγμα. Μισό λεπτό, τώρα θα το ανοίξουμε. Είδατε πόσο νερό βγήκε? Αυτό το νερό είναι οι αναθυμιάσεις του λαδιού και βλέπω ότι έχει και λίγο κάτι σαν γλίτσα. Αυτό είναι το περισσευούμενο λάδι. Να το. Οπότε θα τα ανοίξουμε όλο το φιλτροκούτι αυτό και θα το καθαρίσουμε μέσα. Να το εδώ τώρα, θα δείτε, έχει κι άλλο. Ωραία. Θα το καθαρίσουμε μέσα και θα βάλουμε καινούριο λάδι και θα μετρήσουμε κιόλας το λάδι που θα βγει πόσο θα είναι. Για να ανοίξουμε αυτό το φιλτροκούτι πρέπει να βγει η ρόδα. Πρέπει να βγει η ρόδα, αυτή εδώ, και πρέπει να βγει αυτό εδώ. Βασικά πρέπει να βγει αυτό. Ο λόγος που θέλω να βγάλω τη ρόδα είναι για να ξεβιδώσω αυτό. Δηλαδή αν μπορούσα αυτό να το ξεβιδώσω και να το βγάλω το φτερό χωρίς να βγάλω τη ρόδα, ιδανικά αυτό θα έκανα. Θα έβαζα μόνο το φτερό. Αλλά επειδή οι βίδες του φτερού είναι εδώ από κάτω, θα τις δείτε νάτες, εκεί μέσα στη λάσπη, εκεί πέρα είναι, πρέπει να φύγει η ρόδα για να το φτάσουμε αυτό. Και επίσης θα δω μήπως μπορούσα και τις αλλάξω αυτές τις βίδες, γιατί βιδώνουν λίγο δύσκολα. Οπότε βγάζουμε ρόδα ξεβιδώνοντας αυτόν τον άξονα, βγάζουμε φτερό ξεβιδώνοντας 4 βίδες εδώ από κάτω. Να τη μία φαίνεται, αυτή εδώ. Βγάζουμε το φτερό και έχουμε πρόσβαση στο φίλτρο. Αυτά πρέπει να γίνουν. Αυτά μπορώ να τα κάνω τώρα, να αλλάξω λάδια, να ανοίξω αυτό το καπάκι εδώ και μετά περιμένουμε να κρυώσει για να τις ρυθμίσουμε. Δεν έχει νόημα να τα λες μόνο Motobot, πρέπει και να τα δείχνεις. Λοιπόν, όπως έχουμε πει, για να ξεβιδώσουμε τη ρόδα, για να βγάλουμε τη ρόδα, πρέπει πρώτα να ξεβιδώσουμε τη δαγκάνα. Αλλιώς δεν βγαίνει. Λοιπόν, ξεκινάμε με αυτή εδώ τη βίδα. Είναι δεκαράκι και το ξελασκάρουμε λίγο και ξελασκάρουμε και το από πάνω. Θα ξελασκάρουμε και το ξεβιδώνουμε. Δεν είναι ανάγκη να φύγει τελείως η δαγκάνα, αρκεί να φύγει αυτή εδώ πέρα η βίδα. Τις ξελασκάρω και τις δύο για να έχει λίγο τζόγο η δαγκάνα, για να βγει πιο εύκολα ο δίσκος. Λοιπόν, ξελασκάρουμε λίγο αυτή τη βίδα γιατί περνάει εκεί μέσα και ενοχλεί. Τη βγάζουμε λίγο έτσι ώστε να μην είναι εκεί. Ωραία. Και τώρα είμαστε έτοιμοι να χαλαρώσουμε τον άξονα. Ο άξονας είναι 14 κόντρα από εδώ και 17
καστάνια από εδώ και ξεβιδώνεται η ρόδα. Προς τα εδώ προς τα κάτω ξεβιδώνει. Ωραία. Αυτό ήτανε. Το παξιμάδι για τον άξονα θα το τοποθετούμε κάπου έτσι ώστε να μην τα χάσουμε και να μην τα μπερδέψουμε. Κάνουμε να έχουμε, ας πούμε, ένα το κυπανάκι και τα βάζουμε. Τώρα η ρόδα θα φύγει, οπότε καλό είναι, προσέχτε τώρα εδώ, επειδή θα βγάλω τη ρόδα, εγώ έχω μπαγκαζιέρα πίσω, οπότε κρατιέται πίσω το μηχανάκι. Αλλά καλό είναι να βάλουμε εδώ πέρα από κάτω ένα γρίλο που να μας στηρίζει το μηχανάκι, για να μην μας πέσει μπροστά και ακουμπήσουν αυτά τα πλαστικά κάτω. Οπότε κοιτάξτε τι κάνω. Παίρνω ένα γρίλο αυτοκινήτου. Εδώ. Και απλά τον περνάω κάτω από την εξάτμιση. Δεν στηρίζει κάποιο βάρος. Απλά ασφαλίζει λίγο την πιθανότητα να μας κατέβει το μηχανάκι και να ακουμπήσουν αυτά τα πλαστικά κάτω. Εκεί. Τώρα πήγε πίσω. Εκεί. Αυτό. Δεν θέλει κάτι άλλο. Και τώρα μπορούμε να βγάλουμε τον άξονα. Ο άξονας. Εδώ. Κάνουμε τη ρόδα λίγο έτσι. Να βγει από τη δαγκάνα. Το φρένο δηλαδή, ουσιαστικά. Βγαίνει και εδώ έχουμε τον ατέρμονα. Το κάνουμε ένα έτσι και βγαίνει. Αυτό μένει μέσα. Αυτό βγαίνει έξω, αυτό μένει μέσα. Και η ρόδα βγαίνει. Έτοιμο. Επόμενο βήμα, όπως είπαμε, είναι να ξεβιδώσουμε αυτές τις 4 βίδες. Δείτε εδώ. 1, 2 και... όχι, 3 είναι. Ναι. 1, 2, 3. 3 βίδες. 1 εδώ και 2 εδώ. 4 ήταν στο Ιμαλάιαν. Και όταν ξεβιδωθούν αυτές οι βίδες, αυτό το φτερό θα βγει και αποτελείται από 2 κομμάτια το φτερό. Το μπροστά κομμάτι και το πίσω κομμάτι. Και αυτά τα 2 κομμάτια κλιπάρονται μεταξύ τους εδώ. Εδώ. Και αντίστοιχα από την άλλη μεριά εδώ. Μου έχει ξεσκαλώσει το κλιπ από εκεί. Λοιπόν, πάμε να το βγάλουμε. Λοιπόν, το όλο challenge στην ιστορία του ξεβιδώματος αυτού του φτερού, για όλη τη δυσκολία δηλαδή, είναι στο να το ξαναβάλεις στη θέση του. Αυτό είναι δηλαδή, δεν το βγάζεις εύκολα, δεν είναι τίποτα. Απλά κάθε φορά που είναι να το βγάλεις, σκέφτεσαι ότι μετά που θα είναι να το βάλεις, θα φας λίγο πακέτο. Και το πακέτο το βάζεις με αυτή τη βίδα εδώ. Γιατί είναι μέσα εκεί αυτή η βίδα, είναι μέσα εδώ και το χέρι μετά δεν μπορεί εύκολα να μπει μέσα εκεί για να την κρατάει μέχρι να βρει το σπήρωμα. Και άμα τη βάλεις εδώ πέρα, δεν νιώθεις για να το βρεις, οπότε εκεί τρως πακέτο. Θα δούμε μήπως κάνουμε καμία πατέντα, θα αλλάξουμε βίδα. Τώρα για να βγει θα βγει. Λοιπόν, εδώ έχει μία βίδα τέτοια, κεφαλή 8 καρυδάκι και μήκος τέτοιο. Εγώ σκεφτόμουν να την αντικαταστήσω με μία βίδα πιο μακριά, για να μπορώ να την κρατάω με το χέρι μου και δεν χρειάζεται να βάζω το χέρι τόσο μέσα, να είναι κάπου εδώ δηλαδή και να βρίσκει. Θα το δοκιμάσουμε μετά. Πάμε να βγάλουμε και τις άλλες.
λίγο πιο κοντή βίδα. Ωραία. Να τις αυτές βγήκανε. Τις αφήνω και αυτές εδώ στο ίδιο σημείο εδώ στο πανάκι με τον άξονα για να ξέρω ότι είναι η ρόδα και το φτερό. Το αποσυνδέεις ουσιαστικά, πρέπει να αποσυνδέσεις τα δύο τμήματα έτσι και να τα βγάλεις χωριστά. Βγάλεις ας πούμε πρώτα αυτό και δεν χρειάζεται να το βγάλεις τελείως γιατί ήδη έχουμε πρόσβαση στο πίσω καπάκι. Αυτό δηλαδή το φτερό, το πίσω του μέρος δεν μας ενοχλεί. Αν το κατεβάσουμε εδώ είμαστε ok. Και αυτό εδώ το τμήμα μας παιδεύει πιο πολύ γιατί έχει ακόμα μια βίδα που είναι εδώ πίσω. Αυτή εδώ. Αυτή εδώ η βίδα, αυτή εδώ, είναι πάρα πολύ σπαστική γιατί κρατάει αυτό το φτερό μαζί με ένα bracket μεταλλικό εδώ για αυτό το σωληνάκι και βιδώνει πάνω στο σταυρό. Πρέπει να βρεις δηλαδή δύο τρύπες με αυτή τη βίδα για να τη βιδώσεις. Άμα δεν τη βγάλεις δεν βγαίνει το φτερό και πρέπει να το βγάλουμε αυτό γιατί αλλιώς δεν έχουμε ξεκάθαρη πρόσβαση εδώ πίσω. Και εκτός από αυτό θέλω να τσεκάρω κιόλας και το σταυρό σε τι κατάσταση είναι και θέλω και να δω και εκεί που βιδώνουν οι μπουκάλες στο σημείο με το σταυρό αν είναι όλα ok, οπότε θα το βγάλω. Είναι και αυτό ένα 8 εδώ αλλά δεν βγαίνει με το ταφ, θέλει μικρή καστάνια. Πάμε. Αυτό το φτερό τώρα για να βγει εδώ, επειδή μας ενοχλεί λίγο εδώ πέρα η μάσκα, καλό θα ήταν να τη βγάλουμε, οπότε 3 βίδες εδώ, 4 βίδες από εδώ, 1, 2, 3, 4 για να φύγει η μάσκα. Πάμε. Λοιπόν, ξεβιδώσαμε τις βίδες από το καπάκι και τις μπροστά και τις πίσω και πάμε να το βγάλουμε. Εδώ τώρα θα δείτε κάτι δικές μου πατέντες που έχω κάνει εγώ που έχω βάλει τη διπλή κόρνα, αυτή εδώ πέρα αυτά τα δύο τα στρογγυλά που βλέπετε είναι μια διπλή κόρνα δική μου που έχω βάλει. Εδώ κάτι καλώδια που έχω φτιάξει για τα δικά μου τα φλάς που έχω φτιάξει. Εδώ κάτι ταινίες που έχω κολλήσει για να μην τρίζει. Είναι τέλος πάντων δικά μου πράγματα, αυτά το δικό σας δεν θα είναι έτσι. Αποσυνδέω με αυτά τα δύο κλειψάκια και φεύγει η μάσκα. Και τώρα έχουμε εύκολη πρόσβαση να βγάλουμε το φτερό από εδώ, προσέχοντας να μην χαθεί αυτό. Και εδώ μπορώ να σας δείξω αυτό το σημείο που είναι αυτή η βίδα που σας έλεγα από κάτω που μπαίνει που είναι δύσκολη γιατί πρέπει να βρει πρώτη τρύπα εδώ, αυτή εδώ πρέπει να βγει πρώτα από αυτήν την τρύπα, μετά να περάσει μέσα από αυτό το σίδερο εδώ που είναι το σίδερο του σταυρού εδώ και μετά να μπει σε αυτή την τρύπα και να βιδώσει στο σφύριγμα που είναι από την πάνω πλευρά και αυτό είναι κινούμενο. Δηλαδή αυτό το πράγμα αποτελείται από ένα κλειψάκι τέτοιο και μια πλαστική τρύπα ενδιάμεσα. Δηλαδή πρέπει μια βίδα τόσο μικρή, κρατώντας με το χέρι από κάτω που δεν έχεις πρόσβαση να μπεις, να βρεις 1, 2, 3, 4, 5 τρύπες με την πέμπτη τελευταία να έχει το σπήρωμα. Πάρα πολύ δύσκολο, παιδιά. Θα δούμε πώς θα το κάνουμε στο τέλος. Λοιπόν, να το βγει και το φτερό. Τα αφήνουμε κάπου εδώ. Και εδώ ήθελα να κάνω ένα inspection, να δω λίγο εδώ. Μην έχω τίποτα ραγίσματα στο σταυρό, μην έχω τίποτα σπασίματα. Άντε μεταξύ παρεπιπτόντως, βλέπω εδώ ότι δηλαδή η ανάρτησή μου εμένα δουλεύει μέχρι εδώ πάνω. Φαίνεται. Έχει μαζέψει τη βρωμιά πάνω εκεί όλη. Οπότε μάλλον θα θέλω αλλαγές εδώ, τσιμουχάκια και τέτοια. Κάποια στιγμή πρέπει να κάνω σέρβις σε αυτές τις αναρτήσεις. Εντάξει, 30.000 χιλιόμετρα θα το κάνουμε. Κάνω έτσι ένα μικρό inspection εδώ να δω άμα είναι όλα καλά, μην έχουμε τίποτα ραγίσματα περίεργα. Καλά μου φαίνονται τα πράγματα εδώ. Δεν βλέπω κάτι περίεργο. Ωραία. Οπότε τώρα έχουμε πρόσβαση στο φιλτροκούτι. Είναι μία βίδα εδώ, μία βίδα εδώ, μία βίδα εδώ πάνω και άλλες τέτοιες 3 από την άλλη πλευρά για να βγει το καπάκι. Δεν θέλουμε να ξεβιδώσουμε όλο το φιλτροκούτι, μόνο το καπάκι το θέλουμε να βγάλουμε.
πάμε λίγο. Εδώ κοιτάτε έτσι, έχει και άλλες βίδες. Απλά προσέχετε να ξεβιδώσετε τις βίδες που κρατάνε το καπάκι. Αυτές είναι οι βίδες τέτοιες, μητερές. Βιδώνουν μέσα σε πλαστικό. Ωραία, λοιπόν, τις ξεβιδώσαμε, 6 βίδες φύγανε και το καπάκι τώρα κανονικά βγαίνει. Έτσι λίγο το κουνάς πέρα εδώ και λίγο και βγαίνει. Ωραία, λοιπόν, τώρα εδώ λίγο κουνάς αυτό για να, έτσι, να βγει προς τα κάτω. Λοιπόν, δείτε τώρα, το φίλτρο είναι εδώ μέσα. Αυτό, το φίλτρο, θα το βγάλουμε. Το αφήσουμε τώρα εδώ. Και εδώ έχει γίνει αυτό. Βλέπετε. Αυτό θα καθαριστεί. Αυτό είναι το φίλτρο κούτι μέσα. Και αυτά είναι τα περισσεύματα λαδιού που μας τα έχει πετάξει έξω. Και θέλουν καθάρισμα. Αυτό είναι το υγρό που έπεφτε. Εδώ μαζεύεται. Δεν παθαίνει τίποτα, είναι φυσιολογικό είναι. Απλά αν βάλεις λίγο παραπάνω λάδι, γίνεται αυτό. Δεν μου γίνεται πάντα, έχω παρατηρήσει ότι μου γίνεται μόνο τις φορές που βαριέμαι να το βγάλω όλο και μετά βάζω και μπαίνει λίγο παραπάνω. Και βιάζομαι και κάνω αλλαγή λαδιού λίγο γρήγορα και δεν περιμένω να μου στάξει όλο, οπότε μετά όταν βάζω μπαίνει λίγο παραπάνω. Λοιπόν, πάμε να το καθαρίσω. Βασικά το φίλτρο, να σας πω την αλήθεια, δεν μπορεί να πεις ότι είναι σε άσχημη κατάσταση. Κάτσε να δούμε λίγο εδώ. Αυτό το κάνεις λίγο έτσι. Και βγαίνει, δεν είναι κάτι, ούτε καν βιδώνει, απλά κουμπώνει εκεί. Το βγάζεις έτσι, άμα το έχει ένα φτερό. Εντάξει, θα το αλλάξουμε, δηλαδή με το φίλτρο. Είναι λίγο γκρι. Έχει κάτι φτερά από τη μέσα μεριά κιόλας. Πού είναι το φίλτρο το ταρακτικό μισό. Εδώ είναι το φίλτρο το καινούριο. Το έχω πάρει από αντιπροσωπεία. Δεν θυμάμαι, 9 ευρώ νομίζω έκανε. Και αυτό είναι το παλιό. Εντάξει, θα το αντικαταστήσουμε, παιδί μου, σιγά. Δεν είναι τίποτα. Το αντικαθιστάς, το καθαρίζεις και το ξαναβιδώνεις. Αυτό απλό πράγμα είναι. Λοιπόν, όπως είδατε το φίλτρο που έβγαλα, του έχω αφαιρέσει τη σίτα. Βλέπετε. Το φίλτρο κανονικά είναι έτσι. Έχει εδώ μια σίτα. Και εγώ επειδή υποψιαζόμουν ότι αυτή η σίτα τρίζει, την έβγαλα. Και το είχα το μηχανάκι χωρίς αυτή τη σίτα. Τρίζει γιατί συντονίζει και κάπου τρίζει. Αλλά τώρα σκέφτομαι να το ξαναβάλω με τη σίτα. Για να δω. Να δω πως θα είναι. Τόσο καιρό το είχα έτσι. Τώρα θα το βάλω έτσι. Γιατί κανονικά έτσι έρχεται. Κανονικά έτσι προβλέπεται να είναι. Λοιπόν, πάμε. Και εδώ θα κάνουμε ένα quiz τώρα και γράψτε μου στα comments πώς πιστεύετε ότι βρέθηκε αυτό το φτερό από τη μέσα μεριά του φίλτρου. Αυτό εδώ το φτερό, πώς μπορεί να βρέθηκε εκεί. Δηλαδή, πραγματικά αυτό δεν μπορώ να το φανταστώ, δεν μπορώ να το καταλάβω. Μόνο, δηλαδή περίμενα, αυτό ήταν έτσι. Αυτό ήταν έτσι, το φίλτρο ήταν έτσι. Το φτερό δηλαδή ήταν εδώ μέσα. Και αυτό πήγαινε έτσι, δηλαδή η εισαγωγή έπαιρνε αέρα από εδώ. Πού έπαιρνε αέρα. Μάλλον από εδώ, πήρε αέρα δηλαδή μαζί με το φτερό, κατάλαβα. Και το μπλόκαρε το φίλτρο. Δηλαδή το φίλτρο αυτό μπλόκαρε αυτό το φτερό. Καλά έκανε τη δουλειά του δηλαδή. Αυτό πάει με τη σίτα προς τα μέσα. Περίμενε, όχι, λακίες λέω, με τη σίτα προς τα έξω. Έτσι πάει. Δηλαδή βάζεις το γυμνό από τη μέσα μεριά, έτσι. Ούτως ή άλλως ανάποδα δεν μπορείς να το βάλεις γιατί έχει αυτό εδώ πέρα, το οποίο πάει εδώ. Δεν μπορεί να πάει αλλιώς. Πάει εκεί. Έτσι. Και εφαρμόζει. Τίποτα αυτό. Δεν θέλει κάτι άλλο. Να το κούμπωσε.
Και τώρα απλά αυτό το βάζεις μέσα, το φοράς και ξαναβιδώνεις αυτές τις 6 βίδες. Πάω να το καθαρίσω λίγο μέσα. Έτσι. Καθάρισε. Και ξαναβάζουμε το φίλτρο μέσα. Αυτό εδώ. Ευθυγραμμίζουμε λίγο τη ρόδα για να περάσει εδώ από κάτω και θα βρει τη θέση του. Δεν είναι πρόβλημα αυτό. Κάνεις λίγο πέρα εδώ και κουμπώνει. Και ξαναβιδώνουμε τις 6 βίδες. Τίποτα, ένα απλό σταυροκατσάλι. Εδώ τώρα, ναι, άμα δεν έβγαζε τη μάσκα δεν θα μπορούσα να τις βγάλω ούτως ή άλλως, οπότε τη μάσκα πρέπει να τη βγάλετε. Μπορείτε δηλαδή να ξεκινήσετε με το να βγάλετε τη μάσκα και μετά να κάνετε όλα τα άλλα. Δώσω πρώτα τις πάνω 2 για να το κρατάνε χωρίς να τις σφίξω τέρμα και μετά θα κάνω τις άλλες. Λοιπόν, αλλαγή φίλτρου αέρα κομπλέ. Βιδώνουμε εδώ 6 βίδες και πάμε παρακάτω. Το επόμενο βήμα θα είναι να κάνω την αλλαγή λαδιού και να ανοίξω το καπάκι για τις βαλβίδες, τα αφήσω να κρυώνει. Θέλω να αλλάξω το λάδι τώρα που είναι ακόμα λίγο ζεστούλι, για να βγει πιο ρευστό βασικά. Θέλω να το κάνω σε ζεστή μορφή για να μου βγει περισσότερο, να μην μου μείνει δηλαδή μέσα και μου το φτύνει μετά μέσα εδώ. Τώρα που είναι λίγο ζεστό, εδώ, ναι, είναι λίγο ακόμα, το νιώθεις εδώ, ειδικά εδώ στο βολάν, το νιώθεις λίγο ακόμα. Να, και αυτό το καπάκι θα χρειαστεί να ανοίξει. Πλάκα να το ανοίξω τώρα. Αυτό εδώ δεν θέλει πολύ σφίξιμο. Θυμάστε τι είχα πάθει την προηγούμενη φορά με αυτό το Allen εδώ. Για κάτσε να το κάνουμε μία τώρα. Αυτό είναι ένα Allen 10. Είναι ότι δει Allen 10 είναι αυτό. Και όταν το βιδώνετε, θέλει προσοχή να μην το σφίξετε πολύ, γιατί μετά δεν θα βγαίνει. Και από ό,τι βλέπω τώρα, μάλλον το είχα σφίξει πολύ. Α, όχι, εντάξει. Ευτυχώς. Αυτό. Τώρα που είναι ζεστό, να ξεμαγκώσει. Γιατί το θέλουμε μετά εδώ. Θέλουμε να έχουμε πρόσβαση εδώ. Και εδώ βασικά. Κάτσε, περίμενα αυτό να το κρατήσουμε εκεί. Έτσι. Εδώ την είχα πατήσει, τώρα θυμάμαι. Εδώ ήταν το δύσκολο. Αυτό πρέπει να είναι το 6. Ναι. Για να δω. Οπα, μην μου κάνεις τώρα. Α, εντάξει, ωραία. Ευτυχώς. Λοιπόν, τα ξεμαγκώσαμε αυτά. Έτσι, να τα έχουμε εδώ πέρα έτσι εύκολα. Και θα τα ανοίξουμε μετά που θα ρυθμίσουμε τις βαλβίδες. Γιατί με αυτά εδώ τα δύο, τα καπάκια, βρίσκουμε το top dead center. Για να έχουμε τις βαλβίδες ανοιχτές με το έμβολο σε top dead center. Λοιπόν, αλλάζω λάδια. Λοιπόν, έχουμε ξελασκάρει την τάπα λαδιού αυτή εδώ. Έχουμε βάλει ένα δοχείο από κάτω, εδώ πέρα, έτσι. Και θα ξεβιδώσουμε αυτό
Θα πιάσουμε τη ροδέλα εδώ από κάτω για να μην μας φύγει και θα ανοίξουμε την τάπα να μας τάξει το λάδι κάτω. Δεν το θέλουμε το λάδι, φεύγει το λάδι. Καλό είναι επίσης να ανοίξουμε την τάπα συμπλήρωσης από την άλλη μεριά για να πάρει αέρα και να μας βγάλει περισσότερο λάδι. Κάτι άλλο που κάνω εγώ πολλές φορές όταν αλλάζω λάδια είναι να κουνάω το μηχανάκι πέρα εδώ. Δηλαδή το κάνω όπως είναι τώρα, το κάνω μία προς τα εδώ, μία προς τα εκεί, μία προς τα εδώ, μία προς τα εκεί για να μου στάξει κι άλλο λάδι. Αυτό όμως δεν μπορούσα να το κάνω τώρα γιατί έχω βγάλει τη ρόδα και το μηχανάκι στηρίζεται στην εξάτμιση και στο γρίλο και δεν θέλω να κάνω κούνια το μηχανάκι πάνω στο γρίλο. Οπότε τώρα απλά θα το αφήσουμε να στάξει και όσο στάξει. Καλά, όσο ωραίο αυτό, πάμε να ξεβιδώσουμε εδώ αυτές τις δύο βίδες για να είμαστε έτοιμοι και για τις βαλβιτούλες μας. Εδώ είναι αυτές εδώ οι δύο βίδες, τις ξεβιδώνουμε και βγαίνει αυτό το καπάκι. Νομίζω, αν θυμάμαι καλά, είναι 10, δεν είναι 8, είναι 10. Ωραία. Εδώ και εδώ. Αυτές οι βίδες από μέσα έχουν κάτι σαν τσιμούκες, σαν όριγκλα, στιχένια, τα οποία καλό είναι να αλλάζονται. Εγώ τώρα δεν έχω ανταλλακτικά, οπότε θα ξαναβάλω τα ίδια. Επίσης το καπάκι έχει μια φλάτζαλα στιχένια, η οποία εντάξει, μπορεί να αλλάχτεί, αλλά μπορεί και να επαναχρησιμοποιηθεί, εξαρτάται σε τι κατάσταση είναι. Εγώ επειδή θυμάμαι πως είναι και θυμάμαι ότι αντέχει, θα την ξαναχρησιμοποιήσω. Λοιπόν, τα βγάζουμε αυτά εδώ. Τίποτα, δεν θέλει πολύ. Δύο βίδες είναι. Τις βγάζεις έτσι, εδώ. Αυτή εδώ. Ωραία. Και αυτή εδώ. Αυτήν το όριγγ έμεινε πάνω. Ωραία. Δεν πειράζει. Λοιπόν, τις αφήνω εδώ μαζί με την τάπολα 2. Κάνουμε λίγο έτσι το καπάκι. Το καπάκι θα βγάλει λίγο λάδι. Α, όχι τίποτα. Δεν έχει τίποτα. Ωραία. Και έχει αυτό το λαστιχάκι. Θέλουμε να μείνει εκεί βασικά το λαστιχάκι. Δεν μας ενδιαφέρει. Και αυτό πιάνεται από ένα μεταλλικό. Τώρα θα σας δείξω. Πως αυτό το κάνουμε το ένα χέρι γιατί κάνω το κινητό. Ωραία, πιάνεται από αυτό εδώ το μεταλλικό. Από αυτό εδώ το μεταλλικό πιάνεται και κρατιέται πάνω εκεί. Έχει μια τρύπα. Αυτό είναι το καπάκι. Δεν είναι κάτι, τα αφήνουμε και αυτό εδώ. Και εδώ πέρα έχουμε πρόσβαση στην καδένα και στα κοκοράκια με τις βαλβίδες. Ωραία, λοιπόν. Αυτό δεν μας ενδιαφέρει, τα αφήνουμε εκεί. Άψογο, πεντακάθαρο. Λοιπόν, μπορούμε να βάλουμε τώρα το top dead center βασικά, να το έχουμε έτοιμο. Να δείτε πως το βρίσκουμε. Πολύ απλό είναι, δεν είναι τίποτα. Ανοίγεις αυτό εδώ. Ανοίγεις αυτό εδώ. Το φως βασικά εδώ. Έτσι. Έτσι. Και γυρίζοντας αυτό εδώ, κοιτάς να εμφανιστεί εδώ πέρα ένα ταφ.
Και αφού εμφανιστεί αυτό για το TAF, κοιτάς να δεις αν αυτό το κοκοράκι και αυτό το κοκοράκι έχει τζόγο. Άμα το ένα έχει, το άλλο δεν έχει, ή άμα δεν έχουν τέλος πάντων και τα δύο τζόγο, άμα δεν κινούνται καθόλου, τότε συνεχίζεις να γυρνάς εδώ μέχρι να έρθει ξανά το TAF. Τη δεύτερη φορά τότε που θα έρθει, θα δεις εδώ, θα έχουν τζόγο και τα δύο. Ή μπορεί να έχουν τζόγο από την πρώτη φορά. Τότε δεν ξαναγυρνάς. Αυτό για να το γυρίσεις, καλό είναι να βγάλεις το μπουζί. Αλλά μπορείς και να μην το βγάλεις. Δεν έχει τόσο πολύ πίεση μέσα εδώ το παπί. Οπότε μπορείς να το γυρίσεις και χωρίς να βγάλεις το μπουζί. Και μπορείς να το γυρίσεις με τη φορά του μοτέρ. Αλλά το έχω κάνει και ανάποδα και δεν χάλασε τίποτα. Ένα 14 νομίζω είναι, αν θυμάμαι καλά. Ναι, αυτό το 14 είναι. Και τίποτα, γυρίζει και με το χέρι, αυτό δεν είναι κάτι. Πιάνεις έτσι και το γυρίζεις. Και κοιτάς εδώ μέσα. Μισό, θα πατήσουμε λίγο εδώ. Έτσι. Κοιτάς εδώ μέσα. Να το. Δεν είναι τάφα, ακριβώς μια γραμμή είναι, τέλος πάντων. Αυτή τη γραμμή θέλουμε. Τώρα έχω το χέρι μου στο φως για αυτό. Αυτή τη γραμμή θέλουμε να δούμε. Εδώ, την προσπέρασα λίγο, εκεί. Ωραία. Και πάμε τώρα να δούμε τα... Αυτά εδώ να δούμε. Άμα μας κουνιούνται καθόλου ή όχι. Για να δω. Ναι, αυτό. Κάνει ένα τουκ, για να δω αυτό. Και αυτό. Αυτό βασικά το νιώθεις μόνο με το χέρι, δεν φαίνεται οπτικά. Όπως κουνάς το χέρι. Νιώθεις ένα μικρό τζόγο. Και εδώ το νιώθω. Άμα ξαναγυρίσω εδώ και ξανάρθει η γραμμή, θα το κάνω τώρα απλά για εσάς. Είναι και λίγο ζεστό ακόμα, όταν κρυώσει θα είναι ακόμα πιο αισθητός ο τζόγος. Αλλά άμα το ξαναγυρίσω και μου ξανάρθει η γραμμή, θα δείτε τώρα. Το ξαναγυρίζω άλλο έναν κύκλο. Να το, ξανάρθει η γραμμή, να τη. Αν πάω τώρα να το δοκιμάσω, δείτε, τίποτα, δεν κουνιέται τίποτα, είναι παγωμένα, δεν νιώθω κανένα τουκ. Άρα πάμε να ξανακάνουμε τον κύκλο, να ξαναφέρουμε τη γραμμή για την επόμενη στροφή. Να τι, περιμένουμε, προσπέρασε λίγο. Εδώ. Να τη γραμμή. Εκεί. Ωραία. Για να δω τώρα. Να το κενό. Και στα δύο. Και στα δύο νιώθω τζόγο τώρα. Τώρα είναι που χρειαζόμαστε το filler. Θα το βάλουμε μέσα εδώ. Και μέσα εδώ. Για να δούμε, να μετρήσουμε αυτό το τζόγο. Μισό λεπτό να κρυώσει. Να φτιάξω λίγο κατάσταση εδώ με φως για να το βλέπετε καλύτερα και σας το δείχνω. Λοιπόν, τα κοκοράκια αυτά που σας λέω είναι αυτά εδώ. Είναι αυτό που έχει τζόγο εδώ και αυτό που έχει τζόγο εδώ. Αυτό το τζόγο το μετράς βάζοντας αυτό το filler. Βάζοντας δηλαδή ένα γλωσσίδιο τέτοιο. Ένα μικρό. Γιατί δεν μπορώ με το ένα χέρι μας να τα κάνω. I'm sorry. Τι γίνεται. Δεν είμαι ακόμα τόσο καλός τεχνίτης, να το κάνω με το ένα χέρι. Περίμενε. Ένα από αυτά τα γλωσσίδια εδώ βρίσκει στις τιμές. Έχουν εδώ πάνω τιμές. Αυτό λέει 0,10. Και μετράς την απόσταση. Μετράς δηλαδή ποιο filler χωράει μέσα. Εγώ νομίζω το είχα κάνει στο exhaust, το είχα κάνει 15. Και στο intake το είχα κάνει 10, γιατί αυτά τα δύο filler είναι εδώ διαθέσιμα. Να τα, αυτά τα δύο 10 και 15. Το είχα κάνει στο exhaust εδώ κάτω, το είχα κάνει
15, για να δω τώρα τι γίνεται. Α, σφιχτά μπαίνει, μάλλον μπορεί επειδή ακόμα δεν έχει κρυώσει τελείως ή μπορεί να μάζεψε. Και πάνω το έχω κάνει 10, για να δω. Εδώ πάνω έτσι κατεβάζεις το filler και μπαίνει, να το 10, εντάξει μπαίνει. Βασικά δεν θα τη θυμίσω καν, μια χαρά είναι. 10 μπαίνει μια χαρά και το 15 ψηλό έμπαινε. Εδώ οι προτινόμενες τιμές στο manual, έχω εδώ το manual του Bleach και στο σημείο που είναι για τις βαλβίδες εδώ έχω βάλει σε δείχτες, να λέει valve clearance. Στο σημείο που λέει για τις βαλβίδες μας λέει εδώ 0,08 intake exhaust 0,12. Εγώ το είχα κάνει 10-15 για να είναι έτσι λίγο πιο ανοιχτό. Μπορούμε να το κάνουμε 8-12, να είναι λίγο πιο σφιχτό, αλλά όχι τώρα ακόμα. Άσε να κρυώσουν λίγο. Άσε να κρυώσει και όταν είναι τελείως κρύο, γιατί τώρα το νιώθω λίγο ζεστούλη ακόμα, όταν κρυώσει τελείως θα το κάνουμε. Έως τότε βασικά μπορούμε να βάλουμε το καινούριο λάδι, γιατί εδώ έχει αδειάσει αυτό. Κάτσε να το μετρήσουμε κιόλας, να δούμε πόσο λάδι έβγαλε. Μισό λεπτό να σας το δείξω και αυτό πώς το κάνω. Κάνω ένα δοσομετρητή εδώ, βγάζω το παλιό λάδι και το χύνω εδώ πέρα για να δούμε πόσο λάδι θα βγάλει. Και βλέπω εδώ έβγαλε άνετα 900 βάζω συνήθως, έβγαλε άνετα 900, αλλά πρέπει να έχει μείνει και μέσα, οπότε μάλλον θα βάλει παραπάνω ή μάλλον θα βάλει 900 ενώ είχε ήδη, γι' αυτό και μου βγάζει τα υγρά. Οπότε τώρα θα βάλουμε, μπορεί να βάλω κάτι λιγότερο από 900 για να μην μου ξαναπετάξει υγρά. Λοιπόν, πάμε λίγο. Πριν βάλουμε καινούριο λάδι πρέπει να κλείσουμε την τάπα, έτσι εννοείται αυτό. Για να κλείσουμε την τάπα του λαδιού εννοείται χρησιμοποιούμε δυναμόκλειδο, το οποίο το βάζουμε στα 24 νιουτόμετρα και βάζουμε το καρυδάκι το 17. Έχουμε την τάπα μας εδώ καθαρή, καλύτερα να το κάνουμε βρυγόνιο το πλάνο. Έχουμε την τάπα εδώ έτσι καθαρή. Καθαρίζουμε και τη ροδέλα, τη κοιτάμε λίγο να είναι σε καλή κατάσταση. Όπως βλέπουμε εδώ είναι εντάξει και πάμε και τη βιδώνουμε στη θέση της. Έτσι πρέπει να βιδώνει εύκολα με το χέρι, εκεί, και απλά κλειδώνει με το δυναμόκλειδο. Εκεί. 24. Τέλος. Και τώρα μπορούμε να πάμε να βάλουμε το λάδι από την άλλη μεριά. Το λάδι που βάζω, όπως σας έχω δείξει σε άλλο βίντεο, είναι αυτό εδώ, το Silcolen, το Comp, το 1040, εδώ. Αυτό το δοχείο είναι που μου έχει μείνει από το προηγούμενο γέμισμα. Έχει μισό λίτρο, έχω μείνει 500, οπότε ξέρω ότι αυτά τα 500 θα τα χρησιμοποιήσω. Τα αδειάζω κατευθείαν σε ένα δοσομετρητή εδώ που έχω. Έχει απίστευτο χρώμα αυτό το λάδι, είναι πορτοκαλί σαν μέλι. Λοιπόν, αυτά είναι τα πρώτα 500 ml. Για να δω. Ναι, 500 ml είναι αυτά. Μέσα σε αυτό το δοχείο θα αδειάσω τώρα το παλιό λάδι και να πάω να το δώσω για ανακύκλωση. Και εδώ θα συμπληρώσουμε τώρα άλλα 400 ml.
κάτσε εδώ, κάνεις αυτό το πραγματάκι έτσι. Εδώ, σηκώ και κάνεις έτσι και ανοίγει. Δυστυχώς σε αντίθεση με το Castrol αυτό δεν έχει εδώ τέτοιο χωνάκι ειδικό, οπότε αναγκάζεσαι να χρησιμοποιείς δοσομετρητή με τέτοιο χωνί. Λοιπόν, πού είμαστε τώρα? Εδώ είμαστε στα 700, 800, σχεδόν 900, εκεί θέλω. Θέλω να είμαι κάτι λίγο πριν το 900. Εκεί. Για να μην το παραγεμίσω πάλι. Λοιπόν, το κλείνουμε αυτό. Ποιο ήταν αυτό? Και εδώ τώρα πρέπει να μας έχουν μείνει 600. Ακριβώς 600 μου έχουν μείνει τώρα εδώ. Και αυτό θα το κρατήσουμε για την επόμενη φορά. Πάμε από εκεί τώρα. Βάζουμε το χωνί εδώ μέσα. Έτσι. Να πάρω ένα ειδικό χωνί, γιατί αυτό τώρα το χωνί που έχω πάρει εδώ από τα Τζάμπο είναι ένα χωνί μαγειρικής. Αλλά εντάξει, κάνει τη δουλειά του. Και αδειάζουμε σιγά σιγά αυτό το λαδάκι εδώ. Άδειασε αυτό. Δεν θα το βάλουμε μπρος τώρα εννοείται, γιατί θα πάμε να στήσουμε βαλβίδες τώρα. Θα μπορούσα να είχα ρυθμίσει πρώτα βαλβίδες και μετά να κάνω αυτό. Απλώς επειδή περιμένω να κρυώσουν, για να μην χάνω χρόνο, κάνω εγώ ταυτόχρονα δουλειές. Γιατί δεν έχω και άπειρο χρόνο, έχω και άλλα πράγματα να κάνω στη ζωή μου. Και στο τέλος βάζουμε το δίχτυ μέσα και μπορούμε και να κάνουμε και μία έτσι, ας πούμε, μέτρηση, δηλαδή να ρίξουμε μια ματιά να δούμε τι δείχνει ο δίχτυς αυτός τώρα. Για να τον βάλεις, τον πλύσεις αυτό το δίχτυ μέσα, πρέπει να έρθεις λίγο έτσι από αυτή τη γωνία και μετά να το κατεβάσεις κάτω. Αλλιώς δεν θα το βρεις. Να το βγήκε και έτσι βγαίνει και κοιτάς εδώ που είμαστε στο πάνω. Ακριβώς. Ωραία, οπότε είμαστε κομπλέ. Πάμε για τις βαλβίδες τώρα. Λοιπόν, όπως είπαμε, έχει κρυώσει τώρα το μοτέρ. Πάμε να κάνουμε ένα τσεκ. Έχω εδώ πέρα το φίλερ, το δεκαράκι. Τώρα εδώ τα χέρια μου θα σας ενοχλούν λίγο βέβαια, αλλά δεν μπορώ να κάνω κάτι. Το δεκαράκι για να δούμε πάνω πώς πάει. Επάνω το 10 μπαίνει με λίγο γρέζι, δηλαδή μπαίνει σφινωτά, αλλά μπαίνει, που σημαίνει δηλαδή ότι είμαστε καλά. Δηλαδή μπαίνει με δυσκολία, μπαίνει όμως με δυσκολία και πιέζεται αρκετά το 10 μέσα, δηλαδή ψιλοσφινώνει. Οπότε το 11 ή το 12 δηλαδή δεν θα έμπαινε εδώ, το 8 θα κολυμπούσε όμως. Οπότε το 10 εγώ που θέλω να το έχω πάνω είναι ok, τα αφήνω, δεν το πειράζω καν. Πάμε να δούμε κάτω. Στην εξαγωγή εγώ θέλω 15. Έχω εδώ πέρα το φίλο το 15, κάτι ενδιάμεσο δεν έχω. Δηλαδή μετά το 10 δεν έχω, ας πούμε, το 12, οπότε άμα ήθελα να το κάνω 12 θα έπρεπε να βάλω 10 και 2. Θα έπρεπε να βάλω διπλό φίλερ. Αλλά εγώ δεν το θέλω αυτό, για να δω το 15 τι κάνει στο κάτω. Να δω εδώ κάτω το 15. Το 15
σχεδόν δεν μπαίνει. Όχι σχεδόν, απλά δεν μπαίνει. Πολύ δύσκολα. Δηλαδή, για να δω το 10 ή το 12. Ας πούμε δηλαδή αν βάλω 10 μαζί με το 2. Να, βάζω ας πούμε 10 και 2. Αυτά τα δύο μαζί τα ενώνω έτσι. Ενώνω το 10 και το 2 μαζί. Έτσι και γίνεται ας πούμε ένα filler 12. Για να δούμε. Ούτε το 12 μπαίνει. Ναι, για να δω το 10. Οπότε δηλαδή η εξαγωγή μου έκλεισε. Το 10 μπαίνει. Το 10 μπαίνει. Θα την ανοίξω λίγο. Θα την κάνω 15. Θα την κάνω να είναι 10 και 15. Έτσι λίγο να φυσάει λίγο το μηχανάκι. Θα το κάνουμε το 15 να μπαίνει. Λοιπόν, δείτε πως γίνεται αυτό. Έχει αυτά τα δύο εδώ τα πραγματάκια. Το ένα, ναι, από αυτή τη μεριά είναι το παξιμάδι και το άλλο, αυτό εδώ, είναι, ναι, αυτό εδώ, γιατί έχει και από εδώ, αλλά είμαστε εδώ εμείς. Το άλλο αυτό εδώ είναι η βιδούλα αυτή. Οπότε έχει το παξιμάδι, το χαλαρώνεις και έχει τη βιδούλα της σφίγγης. Αυτά τα δύο πρέπει να γίνουν παράλληλα. Δηλαδή αυτό χαλαρώνει το παξιμάδι, αυτό σφίγγει τη βίδα ή την ξεσφίγγει τέλος πάντων. Εμείς τώρα θέλουμε να την ξεσφίξουμε για να γίνει 15. Και μετά να βάλουμε μέσα το filler και να το ξανασφίξουμε. Πάμε να το κάνουμε τώρα. Πώς θα έχω τα χέρια μου και δεν ξέρω τι θα δείτε. Λοιπόν, παξιμάδι ξεσφίγγει. Έτσι. Βίδα ξεσφίγγει λίγο εκεί. Ωραία. Filler μπαίνει το 15. Να το. Ωραία. Μετά βίδα ψήλο σφίγγει λίγο για να μην πέσει το filler και μετά σφίγγει και το παξιμάδι κρατώντας τη βίδα στη θέση. Δηλαδή αυτό το χέρι σφίγγει, αυτό το χέρι κρατάει. Εκεί. Ωραία, για να δούμε ένα μικρό έλεγχο εδώ τι γίνεται με το filler. Το 15, ναι, με ένα μικρό γρέζι, ψιλοκουνιέται. Οπότε είμαστε ok, άρα μπορούμε να το σφίξουμε λίγο ακόμα. Εκεί. Για να δω. Ναι, τώρα μπορούμε να το βγάλουμε τελείως για να μην μας μπλοκάρει και να το κλειδώσουμε αυτό εδώ. Να το κρατώντας δηλαδή τη βίδα να σφίξουμε το παξιμάδι. Εκεί. Τέλος. Για να δω τώρα. Για να δω. Τώρα είμαστε 15. Τώρα είμαστε εξαγωγή 15. Οπότε τώρα ξέρω ότι είμαι 10 και 15. Το κρατήσουμε έτσι και βλέπουμε. Τώρα που κοιτάω εδώ το γρανάζι, άλλος ένας τρόπος για να δείτε ότι είστε σωστά στο top dead center, στο χρόνισμα, είναι στο γρανάζι εδώ της καδένας, αυτές οι δύο τρυπούλες να είναι έτσι κάθετα. Όταν είναι έτσι κάθετα, είναι το έμβολο στη σωστή θέση. Λοιπόν, δεν έχει μείνει τίποτα. Το λάδι κάτω το έχω κλείσει, έχω βάλει καινούριο. Μένει να κλείσω αυτές τις τρύπες, να βάλω το καπάκι στη θέση του και να βάλω τη ρόδα με τα φτερά και τη μάσκα. Το μόνο που θέλει προσοχή είναι καθώς σφίγγουμε αυτά εδώ τα πραγματάκια, τα τελευταία εδώ, αυτά εδώ, να μην το παρακάνουμε. Δηλαδή εδώ θέλει λίγο το σφίξεις έτσι, αλλά με ηρεμία. Δηλαδή δεν πρέπει να τη δεις λίγο ιστερία εδώ. Εδώ λίγο θέλει, απλά έτσι με το χέρι το κλείνεις, έτσι το κλείνεις και φτάνει. Δεν θα πάθει τίποτα, δεν θα φύγει το καπάκι, μη σε πιάσει πανικός, γιατί μετά δεν μπορείς να το ξαναξεβιδώσεις. Έτσι, απλά το κλείνεις λίγο, το κάνεις και ένα τελευταίο τέτοιο έτσι. Τάκ, τέλος. Δεν πάει πουθενά, μια χώνεσαι δηλαδή.
έχει και ένα O-ring αυτό λάστιχο εκεί πέρα, το οποίο μόλις ζεσταθεί το μοτέρ σφινώνει και είσαι ok. Το ίδιο και εδώ. Αυτά εδώ δεν είναι κάτι που πρέπει να υπερβάλλεις στο σφίξιμο, γιατί έχουν λάστιχο από μέσα. Αυτά δεν πάνε με δυναμόκλειδο, τα σφίγγισες λίγο με το χέρι, με τη σειρά, λίγο από εδώ, λίγο από εδώ, λίγο από εδώ. Σιγουρεύεσαι ότι η φλάτζα εκεί έχει κάτσει σωστά από όλες τις πλευρές. Εκείνο το σιδεράκι εκεί πέρα που σας είχα πει το βάζεις στην τρυπούλα που πρέπει και φοριέται το καπάκι και μπαίνει ακριβώς στη θέση του. Έτσι κι αλλιώς δεν μπορείς να το βάλεις λάθος, δηλαδή δεν θα ταιριάζουν οι βίδες μετά. Εδώ τερματίζει. Αυτό θέλει λίγο ακόμα, να το τερμάτισε και αυτό. Το καταλαβαίνεις δηλαδή πότε τερματίζει. Εκεί. Είναι ok. Δεν θέλει κάτι άλλο. Σκουπίζεις λίγο το λαδάκι εδώ από κάτω για να μην σου μυρίζει, μετά μην σου καπνίζει και αγχώνεσαι. Νομίζεις ότι κάτι γίνεται και είσαι ok. Λοιπόν, εδώ θέλω να σας δείξω, επειδή τα κατάφερα, αντικατέστησα αυτή τη βίδα που σας έλεγα, η οποία μπαίνει εκεί, την αντικατέστησα με μια τέτοια αντίστοιχη, αλλά λίγο πιο μακριά, πιο μεγάλη που είχα, και αντί για 8 είναι 10, αλλά είναι τόση. Οπότε μπορούσα εδώ να την κρατάω με το χέρι εδώ και να βρίσκω τις τρύπες που χρειάζεται, ώστε να τη φτάσω να πιάσει το σπήρωμα εδώ. Και τώρα μπορώ να συνεχίσω με το καρυδάκι το 10, γιατί ξέρω ότι έχει πιάσει το σπήρωμα. Πριν με τη μικρή τη βίδα αυτό ήταν ένα από τα πιο δύσκολα σημεία στο blitz. Τώρα με τη μεγαλύτερη βίδα απλά βγαίνει λίγο εδώ. Άρα δεν μας ενδιαφέρει, δεν εμποδίζει τίποτα. Εκεί τερματίζει, δεν εμποδίζει τίποτα. Δεν είναι ότι βρίσκει κάπου δηλαδή αυτή η βίδα. Και αυτά τα σίδερα εγώ τα έχω βάλει, εσείς δεν θα τα έχετε. Είναι οι βάσεις που έχω βάλει για τις κόρνες. Αλλά και πάλι δεν βρίσκει. Οπότε μία πιο μακριά βίδα απλά θα σε διευκολύνει, ώστε να μπορείς να την κρατάς εδώ και να βρίσκεις το σπήρωμα με το χέρι. Αυτό είναι το δύσκολο. Τις άλλες δύο τις βιδώνεις, δεν είναι τίποτα. Επίσης, άλλη μια συμβουλή, επειδή το έχω κάνει πολλές φορές και ξέρω τα προβλήματα, για να σας πετύχει αυτή εδώ η τρύπα, για να σας πετύχει σωστά με το... πώς να το δείξω τώρα, με την τρύπα που έχει μέσα, με την τρύπα που πρέπει να βρει στο σταυρό, γιατί πρέπει να βάλετε αυτό εδώ πέρα, και για να σας πετύχει καλά θα πρέπει να το κεντράρετε. Όταν αυτό ακόμα το φτερό μπορεί και κουνιέται, δηλαδή κουμπώνετε αυτά εδώ και αυτά εδώ, βάζετε αυτή την πρώτη βίδα, όχι τέρμα όμως, για να μπορεί λίγο να κουνιέται, και μετά βάζετε αυτό για να μπει σωστά η βίδα εδώ, φτερό και σταυρός, και μετά βιδώνετε όλα τα άλλα. Και καθώς τα κάνετε όλα αυτά, προσέχετε αυτά εδώ να μην ξεκλιπαριστούν. Λοιπόν, αυτό συνεχίζω, βάζω τη ρόδα και τελειώσαμε. Λοιπόν, βάλαμε και τη ρόδα. Κάποια σημεία που θέλουν προσοχή είναι εδώ ο ατέρμονας να μπει σωστά, δηλαδή αυτό εδώ το σημείο να μπει εδώ. Γρασάρουμε τον άξονα πριν το βάλουμε. Δεν ξεχνάμε εδώ πέρα τον αποστάτη που είναι από αυτή την πλευρά. Βάζουμε τον άξονα και βιδώνουμε. Αυτό το παξιμάδι είναι εδώ, 50 νιουτόμετρα, μεγάλο δυναμόκλειδο, 50 νιουτόμετρα, κλειδώνει και τέλος. Δεν έχει κάτι άλλο, αυτό ήταν. Αλλάξαμε φίλτρο, κάτσε να το κάνω το δυναμόκλειδο και το βάζουμε μπρος. Έχουμε από εκεί κόντρα το 14, έχουμε από εδώ το 17 με το δυναμόκλειδο, το οποίο θα πρέπει να το κλειδώσουμε λίγο με καστάνια στην αρχή, πειράζει. Ωραία.
εδώ. Αυτό με ενοχλεί, δεν το θέλουμε. Θέλουμε τη ρόδα να κουμπίσει κάτω, έτσι. Ωραία. 50. Ωραία, έτοιμος και ο άξονας. Εδώ το δυναμόκλειδο το ξαναφέρνουμε στην αρχική τιμή. Δεν τα αποθηκεύουμε τα δυναμόκλειδα εκεί που τα χρησιμοποιήσαμε, το ξεχνάμε. Τι χαλάει η ρύθμιση μετά. Και αυτό που δεν πρέπει να ξεχάσουμε επίσης είναι να ξανασφίξουμε τις βίδες της δαγκάνας, γιατί αυτές οι βίδες ξεχνιούνται πολύ εύκολα. Έτσι είναι 10 και είναι 25 νιουτόμετρα η κάθε μία. Πάμε λίγο, δυναμόκλειδο. Μάλιστα εγώ όταν τις φύγω αυτές τις βίδες πατάω λίγο το φρένο, έτσι ώστε να έρθουν τα τακάκια σε πλήρη επαφή με το δίσκο, για να κεντραριστεί η δαγκάνα πριν σφίξουν αυτές οι βίδες, να είναι κεντραρισμένο. Πατάω δηλαδή το μπροστά έτσι πολλές φορές να κεντράρει η δαγκάνα, το κρατάω πατημένο το φρένο και τη σφίγγω με πατημένο το φρένο, έτσι ώστε να ασκεί πίεση το τακάκι και να κεντράρει τη δαγκάνα ώστε να είναι κεντραρισμένη στο δίσκο καθώς σφίγγει. Αυτό. Εδώ και εδώ. Και είμαστε έτοιμοι. Τώρα βάλουμε και αυτό. Αρχική τιμή. Το 5. Εδώ. Λοιπόν, νομίζω δεν έχω ξεχάσει κάτι. Κάνουμε ένα τελευταίο τσεκ τώρα όπως είμαστε εδώ. Λοιπόν, αυτό το σφίξαμε. Αυτό έχει μπει στη θέση του. Εδώ περνάει σωστά. Εδώ βιδώνει σωστά. Εδώ έχουμε βάλει. Εδώ έχουμε σφίξει. Αυτό έχει μπει. Καλά, η μάσκα θα μπει τελευταία. Αυτό έχει μπει. Αυτό έχει μπει. Αυτά είναι κλιπαρισμένα μέσα, εκεί το βλέπω. Από αυτή την πλευρά και από αυτή την πλευρά. Να το, κλιπαρισμένα. Οι βίδες από κάτω έχουν βιδώσει. Να και από εδώ η βίδα εξέχει, αλλά δεν μας πειράζει, δεν βρίσκει πουθενά. Είναι ok. Οπότε μας μένουν μόνο οι 3 βίδες της μάσκας μπροστά και οι 4 βίδες της μάσκας πίσω. Και αυτό το λαστιχάκι είναι που το βάζω από αυτή την πλευρά, εδώ, ανάμεσα από τη μάσκα και αυτό εδώ. Το βάζω έτσι, γιατί εκεί μου τρίζει και έχω βρει το σημείο και το βάζω ενδιάμεσα και κόβω το τρίξιμο. Λοιπόν, το βιδώνω και το βάζουμε μπρος. Έτοιμοι είμαστε. Ο μεγαλύτερος φόβος μου σε αυτά πάντα είναι μην έχω ξεχάσει κάτι. Γι' αυτό πάντα τα τριπλοτσεκάρω όλα, να δω αν τα έχω περάσει όλα από τις σωστές τρύπες. Αυτά τα φίλτρα τα βίδωσα, δεν βρίσκει τίποτα. Το φτερό εντάξει, δεν τρίζει. Τη δαγκάνα τη βίδωσα, τον άξονα τον έσφιξα, τη μάσκα την έβαλα, το λάδι το έβαλα, αυτά τα έκλεισα. Λάδι επαναλαμβάνω μπήκε, ναι. Εδώ είμαστε εκεί, εδώ έχω κλείσει. Εδώ τα βίδωσα. Αυτά τα τσεπάκια εδώ δεν τα βάζω γιατί με ενοχλούν, δεν τα θέλω. Λοιπόν, πάμε, είμαστε έτοιμοι, το βάζουμε. Εντάξει, είναι μια διαδικασία εύκολη, αλλά δεν την έκανα και κάθε μέρα. Μου πήρε πόσες ώρες μου πήρε. Κάνα 3 ωράκι μου πήρε αυτό να το κάνω. Αλλά εντάξει, κάθε 20 με 30.000 χιλιόμετρα το κάνεις, ρε παιδί μου. Και τώρα θα πέσουν οι στροφές, ανεβαίνουν λίγο όταν είναι κρύο και μετά πέφτουν σιγά σιγά. Θα πάνε και στις 1000 τώρα.
ακούω τη βαλβιδούλα εκεί να χτυπάει. Ωραία. Λοιπόν, 30.000 χιλιόμετρα, αλλαγή φίλτρο αέρα, λάδια και ρύθμιση βαλβίδων στο Blitz. Προχωράμε δυνατά. Χαιρετώ.